Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Γιατί είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Και να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε, το υπενθυμίζω πάντοτε, ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, από κάτω υπάρχουν οι χρόνοι, αμέσως από κάτω το link του καινούριου καναλιού για όποιον θέλει να κάνει εγγραφή και βεβαίως αμέσως από κάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Όλα αλλάζουν. Έρχεται η καρμική δικαίωση. Και βέβαια είναι πολύ γνωστό και αναμενόμενο πως η πλειοψηφία των ανθρώπων που είστε εδώ, είτε στο δικό μου είτε στα άλλα κανάλια τα αντίστοιχα, είστε άνθρωποι που κάποια στιγμή στη ζωή σας έχετε αδικηθεί, έχετε ταλαιπωρηθεί, οπότε αυτό το θέμα νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να το δούμε. Για πάμε να επιλέξετε εδώ από αυτές τις υπέροχες κολοκύθες μου. Ναι, τις αγαπώ πολύ. Λοιπόν, πάμε. Λευκή, σωμών και χρυσή. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε λοιπόν τι αλλάζει και έρχεται επιτέλους αυτή η καρμική δικαίωση. Πρώτη κάρτα εδώ, δική σας καρτούλα, είναι ο μάγος. Και για το μάγο έχω να σας πω τα εξής. Επειδή είναι η δική σας η κάρτα, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ θέλω να σας μεταφέρω τα μηνύματα, ανεξαρτήτως καν και του θέματος που εξετάζουμε σήμερα. Γιατί ο μάγος σε ένα προσωπικό άνοιγμα, δηλαδή από μένα προς εσάς, αυτό εννοώ προσωπικό, είναι μια εξαιρετική κάρτα. Είναι η κάρτα η οποία έρχεται να σας υπενθυμίσει ότι έχετε στα χέρια σας όλα τα εργαλεία, είτε για να δημιουργήσετε είτε για να καταστρέψετε. Και όπως όλοι οι άνθρωποι βέβαια, έτσι, απλώς δεν το συνειδητοποιούμε το πόσο μεγάλη δύναμη έχουμε. Εδώ λοιπόν έρχεται αυτή η υπενθύμηση, ιδιαιτέρως αν επιθυμείτε να κάνετε κάτι δημιουργικό, αν έχετε την πρόθεση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι δηλαδή απλά να θέλετε να κάνετε κάτι δημιουργικό μες στο μυαλό σας και να το έχετε εκεί δηλαδή στη σκέψη και τη φαντασία σας. Ο μάγος είναι η στιγμή που βάζουμε τα όνειρά μας, τα μετατρέπουμε σε πράξεις, ούτως ώστε να μπορέσουμε να τα αποκτήσουμε. Πολύ δυνατή κάρτα, μεγάλη αρκάνα, και να το θυμάστε ότι μπορείτε να έχετε πολύ μεγάλη επιτυχία σε ό,τι εσείς αποφασίσετε δημιουργικό να κάνετε. Μάλιστα, μεγάλη αρκάνα, πάρα πολύ ωραία. Εδώ έχουμε τον τρελό λοιπόν, εξαιρετική κάρτα και αυτή και αγαπημένη,
Γιατί, όπως το λέω κάθε φορά, σε όποια ηλικία κι αν είμαστε, το να κάνουμε όνειρα, να κάνουμε σχέδια και να κάνουμε καινούρια πράγματα και καινούρια ξεκινήματα στη ζωή μας, είναι ευλογία. Όποιος σταματά να κάνει όνειρα στη ζωή του, αυτός είναι σαν να παραιτείται από τη ζωή. Οπότε, ό,τι και αν θέλετε να ξεκινήσετε, με το καλό να το ξεκινήσετε και εύχομαι πάντοτε να έχετε όνειρα και σχέδια για το μέλλον. Λοιπόν, τώρα, το μόνο που θέλω έτσι να σας χτυπήσω ένα μικρούλι καμπανάκι είναι το εξής. Επειδή ο τρελός έχει άγνοια κινδύνου. Είναι σαν το παιδάκι που μπορεί να δει, να το κρατάτε ας πούμε από το χέρι, να περάσετε απέναντι το δρόμο, να δει κάτι που θα του τραβήξει την προσοχή και να τραβηχτεί, να φύγει από το χέρι σας και με τα γνωστά επακόλουθα. Λοιπόν, οπότε, ακριβώς για να μην υπάρχει αυτό το ρίσκο, βάλτε λίγο και τη λογική, γιατί αυτός ακολουθεί μόνο την καρδιά του και το θέμα δεν είναι το ότι ακολουθεί μόνο την καρδιά του, γιατί στην ουσία η διαδρομή μας στη ζωή αυτή πρέπει να είναι. Να ακολουθούμε το δρόμο που μας δείχνει η καρδιά μας, γιατί εκεί μόνο έτσι οδηγούμαστε στην ευτυχία. Το θέμα όμως είναι να βλέπουμε όντως αυτό αξίζει ή είναι ρίσκο. Για πάμε παρακάτω να δούμε. 3 σπαθί, μάλιστα. Μου έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, έχετε πονέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ πιθανό όλος αυτός ο πόνος να προέρχεται από έναν χωρισμό, γιατί το 3 σπαθί είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με το χωρισμό και καταλαβαίνω ότι είναι πιθανό να θέλετε να δικαιωθείτε ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Πάμε λοιπόν να δούμε την αλλαγή που έρχεται ή τις αλλαγές και τη δικαίωση που περιμένετε. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη Μούσα Πεντάκτηνο. Μια πάρα πολύ ωραία κάρτα, καταπληκτική κάρτα, η οποία ονομάζεται, έχει τον τίτλο «Ο Άρχοντας του Πλούτου». Γιατί τα πεντάκτηνα πάντοτε συνδέονται με τα επαγγελματικά μας, με τα οικονομικά μας, τα περιουσιακά μας κλπ. Και μπορεί να έχετε αδικηθεί σε κάποιο κληρονομικό θέμα, ας πούμε, έτσι. Δεν είναι μόνο τα ερωτικά στη ζωή μας. Οπότε εδώ είναι σαν να σας λέει η κάρτα ότι θα δικαιωθείτε. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Το ένα κομμάτι λοιπόν είναι αυτό, είναι της ικανοποίησης, της αίσθησης, της ασφάλειας και της σιγουριάς που νιώθουμε όταν έχουμε εξασφαλισμένα τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, τα προστοζήν. Βέβαια η κάρτα υπόσχεται και πολλά παραπάνω, αλλά εντάξει. Από εκεί και πέρα είναι μια κάρτα η οποία είναι στενά συνδεδεμένη με την οικογένεια και με την πατρική σας οικογένεια ή με τη δική σας αν έχετε προσωπική οικογένεια, γιατί είναι μια κάρτα που εκπροσωπεί και το γάμο, με την παραδοσιακή έννοια όμως, γιατί τα πεντάκτηνα είναι και λίγο συντηρητικά. Όπως και να το δούμε, είναι μια καταπληκτική κάρτα. Είτε αφορά επαγγελματικά, είτε κληρονομικά, είτε οικογενειακά. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε. 9 κούπα. Επίσης μια πάρα πολύ ωραία κάρτα με πολύ θετικές ενέργειες. Είναι μια κάρτα που φέρνει αυθονία και κυρίως φέρνει εσωτερική αυθονία. Δηλαδή αυτή την αίσθηση της πληρότητας που νιώθουμε όταν είμαστε καλά με τον εαυτό μας. Αυτό είναι το α και το ω. Δηλαδή, ό,τι και αν συμβαίνει γύρω μας και όσο καλό και θετικό να είναι, αν εμείς μέσα μας δεν είμαστε καλά, δεν μπορούμε να απολαύσουμε τίποτα απολύτως. Οπότε εδώ αυτή η κάρτα φέρνει συναισθηματική πληρότητα. Είμαι καλά έτσι όπως είμαι. Και αυθονία, έτσι, γιατί είναι μια κάρτα που επίσης
μιλά για αυθονία, ότι έχετε στη διάθεσή σας ή θα έχετε, εύχομαι άμεσα, όλα όσα χρειάζεστε για να είστε καλά. 2 σπαθί. Εδώ με αυτή την καρτούλα βλέπω ότι υπάρχει ένας προβληματισμός, ένας διχασμός, μπορεί να ξέρετε ότι πρέπει να πάρετε μία απόφαση και να δυσκολευτείτε να την πάρετε. Για να δούμε, θα την πάρετε 7 σπαθιά μάλιστα. Λοιπόν, πολύ ωραία ξεκινήσαμε και τώρα λίγο εδώ έχουμε κατέβει ενεργειακά με την έννοια του ότι τα σπαθιά πάντοτε είναι κάρτες αυστηρές, δεν έχουν συναίσθημα, αναφέρονται σε ξεκαθαρίσματα. Η συγκεκριμένη δε είναι από τις πιο δύσκολες που μπορούμε να έχουμε, γιατί είναι η κάρτα η οποία έχει συνδεθεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε θέματα πολλά. Στην καλύτερη της εκδοχή είναι ο κατ' επιλογή Εργένης ή Εργένισσα. Για να δούμε τι θέλουν τι μηνύματα έχουμε εδώ. Μάλιστα, κρίση, μεγάλη αρκάνα. Ιδού οι αλλαγές λοιπόν. Γιατί είναι μια κάρτα που φέρνει αλλαγές. Wow! Λοιπόν, καταπληκτική κάρτα, άσος μπαστούνι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, χαίρομαι τόσο πάρα πολύ που άνοιξε, έτσι, είχαμε 2 δύσκολες κάρτες στο κέντρο, αλλά άνοιξε πάρα πολύ ωραία το άνοιγμά σας και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Γιατί η τελευταία κάρτα που έχω ανοίξει εδώ, ο άσος μπαστούνι, έχει παρόμοιες ενέργειες με τον μάγο που ήταν η πρώτη κάρτα, η κάρτα βάσης, η δική σας καρτούλα. Εδώ λοιπόν αυτός ο άσος, οι άσοι πάντοτε δηλώνουν τα καινούρια ξεκινήματα. Ο συγκεκριμένος άσος είναι ο άσος της δημιουργίας, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες πολύ υψηλής ενέργειας, δημιουργικότητας, πάθους, έχουν αυτές τις ενέργειες, αγάπη για τη ζωή. Οπότε αυτό λοιπόν εγώ που συνειδητοποιώ είναι ότι είναι πολύ πιθανό να δικαιωθείτε για κάποιο θέμα που αναφέρεται έτσι σε περιουσιακά κλπ. Να νιώσετε πάρα πολύ μεγάλη ικανοποίηση μέσα από αυτό και φυσικά και δικαίωση εννοείται, και μετά θα μπείτε σε μια διαδικασία να πάρετε πολύ σημαντικές αποφάσεις στη ζωή σας και να κάνετε πολύ σημαντικές επίσης αλλαγές στη ζωή σας. Και η πρώτη και πιο σημαντική από όλες είναι η εσωτερική σας αφύπνιση, δηλαδή να αλλάξετε τα πράγματα που δεν σας αρέσουν. Για να τα αλλάξετε βέβαια θα πρέπει να αλλάξετε πρώτα τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεστε και αντιμετωπίζετε τη ζωή. Αυτή η αλλαγή η οποία μπορεί να σας οδηγήσει, εδώ αυτή η κάρτα είναι πάρα πολύ δυνατή και μπορεί να σας οδηγήσει στο να ανακαλύψετε ακόμα και τον προορισμό σας, το πραγματικό σας προορισμό σε αυτή τη ζωή. Είναι μεγαλειώδες αυτό, έτσι, είναι η κάρτα της αναγέννησης, της αφύπνισης, της μεταμόρφωσης, των αποτελεσμάτων. Έχει λοιπόν πολύ μεγάλη δύναμη και ο άσος που ακολουθεί είναι σαν να σας στέλνει το μήνυμα ότι θα ανοίξετε τα φτερά σας και θα πετάξετε πάρα πολύ ψηλά. Γιατί ναι μεν είναι άσος και οι άσοι δεν μπορούν να μας εξασφαλίσουν ένα μακροπρόθεσμο μέλλον, ο συγκεκριμένος όμως, όπως και ο μάγος, σας λέει ότι μπορείτε, έχετε τις ικανότητες ούτως ώστε να ανοίξετε τα φτερά σας και να πετάξετε πολύ ψηλά. Μα εξαιρετικό είναι το άνοιγμά σας, χαίρομαι πάρα πολύ.
Ναι, θα πάρετε το σπαθί σας και θα τα καθαρίσετε, θα τα ξεκαθαρίσετε όλα. Βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, είναι με το ζώδιο του Ζυγού και θέλω να παρατηρήσετε το εξής. Στη συγκεκριμένη ταρό μόνο απεικονίζεται έτσι. Στο ξύφος της επάνω υπάρχει μία πεταλούδα. Η πεταλούδα έχει έναν εκπληκτικό συμβολισμό, γιατί είναι μία κάμπια πρώτα η πεταλούδα και για να γίνει πεταλούδα μεταμορφώνεται. Έρχονται λοιπόν να συνδυαστούν πάρα πολύ ωραία οι κάρτες σας, έχουν μια πολύ ωραία ροή και βλέπω ότι πραγματικά θα μεταμορφωθεί η ζωή σας. Θα διαλύσετε εσείς θα τα πετύχετε όλα. Εσείς θα δικαιώσετε τον εαυτό σας. Τα σπαθιά πάντοτε, να ξέρετε, είναι κάρτες που έχουν πάρα πολύ μεγάλη σχέση με τη δικαίωση και με τη δικαιοσύνη. Και είναι πολύ σημαντικό που ανοίξαμε αυτή ως τελική κάρτα. Και από ό,τι καταλαβαίνω με τις κάρτες που έχω μπροστά μου, εσείς είστε που θα κάνετε το μεγάλο μπαμ, τη μεγάλη ανατροπή. Θα διαλύσετε κάθε ψευδαίσθηση, τίποτα, όλα θα είναι στο φως. Εδώ με αυτή τη βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της ηθικής. Και σας εύχομαι πραγματικά μέσα από την ψυχή μου να έρθει και αυτή η δικαίωση, εννοείται, αλλά και εδώ αυτά τα ξεκινήματα, τα υπέροχα. Είναι μια ενέργεια που υπάρχει πάρα πολύ έντονη στο άνοιγμά σας, έτσι, και τα καινούρια ξεκινήματα, γιατί το είδαμε και με τον τρελό. Οπότε δεν σας πιάνει κανένας, πιστεύω ότι πραγματικά, κυριολεκτικά, τα καλύτερα είναι μπροστά σας και θα τα διεκδικήσετε εσείς. Δεν θα εγκαταλείψετε οποιαδήποτε μάχη, ας πούμε, λέμε τώρα, μπορεί να δίνετε μία μάχη για τα κληρονομικά σας ή για την οικογενειακή επιχείρηση ή οτιδήποτε. Δεν θα εγκαταλείψετε τον αγώνα γιατί θα δικαιωθείτε. Και με το καλό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τις αλλαγές που θα φέρουν την καρμική δικαίωση στη ζωή σας. Όχι. Λοιπόν, πάμε. Τι να κάνω, παιδιά, και εγώ άνθρωπος είμαι και μπερδεύομαι. Λοιπόν, Βασιλιάς Μπαστούνι, δική σας κάρτα εδώ, πάρα πολύ ωραία κάρτα έχετε. Βασιλιάς Μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Λέοντα. Πέρα όμως από τα ζώδια, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι της δράσης. Γεμάτος πάθος. Φυσικά και μπορείτε να είστε κι εσείς εδώ ή μπορεί να παρακολουθείτε το άνοιγμα για κάποιον άνθρωπο που έχει αυτές τις αντίστοιχες ενέργειες. Πολύ δυναμικός λοιπόν, πολύ ενεργητικός, παθιασμένος, θέλει να νιώθει πάθος για οτιδήποτε κάνει στη ζωή του. Αν δεν νιώθει πάθος, πολύ απλά δεν ασχολείται. Ηγέτης και έχει αυτή την ικανότητα. Και επίσης επειδή είναι πλέον βασιλιάς, έχει αποκτήσει και την ωριμότητα και δεν βιάζεται ποτέ. Αφήνει τις καταστάσεις να εξελιχθούν και μετά παίρνει τις αποφάσεις του ή κάνει τις κινήσεις του. Τώρα, σαν σύντροφος, δεν είναι ο σύντροφος που θα είναι διαρκώς κατά πάνω σας, γιατί θέλει να κάνει πολλά πράγματα και θέλει να έχει το χώρο του και το χρόνο του. Δεν περιορίζεται ποτέ σε μία σχέση που θα τον κάνει να νιώσει ότι φυλακίζεται. Εγωιστής επίσης, ο πιο εγωιστής βασιλιάς, μάλιστα 8 σπαθιά. Γιατί παιδιά μου είστε έτσι, γιατί. Λοιπόν, παρακαλώ να φύγετε από αυτή την ενέργεια.
Είναι η κάρτα την οποία ονομάζουμε φυλακή και περιγράφει την κατάσταση που ένας άνθρωπος νιώθει ότι είναι τα χέρια του δεμένα και δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να αντιδράσει σε μια κατάσταση η οποία τον καταπιέζει. Επειδή έχουμε οχτάρι εδώ και τα οχτάρια συνδέονται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, θέλω να σας πω ότι μπορείτε να ξεφύγετε, να το ξέρετε αυτό, να το θυμάστε, αρκεί να το πιστέψετε εσείς. Γιατί αν εσείς δεν το πιστεύετε και περιμένετε ότι μπορεί να έρθει στη ζωή σας ένας σωτήρας ή να γίνει ένα θαύμα, δεν υπάρχουν σωτήρες. Εμείς είμαστε οι μοναδικοί σωτήρες του εαυτού μας. Οπότε, αν όντως κάποιοι νιώθετε έτσι, θα πρέπει να οργανώσετε πάρα πολύ καλά ένα σχέδιο και να το ακολουθήσετε με στρατιωτικές αρετές, απόλυτη πειθαρχία. Δεν θα ξεφεύγετε καθόλου από το σχέδιό σας και θα δείτε τι ωραία που θα απελευθερωθείτε. Wow! Τι υπέροχη κάρτα, παιδιά. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι δεν υπάρχει και πολύ καλή ροή, τουλάχιστον στις πρώτες ενέργειες εδώ. Γιατί βέβαια θα υπήρχε τέλεια ροή αν δεν είχαμε αυτό το 8 σπαθί στη μέση. Μπορεί να μας δηλώνει βέβαια ότι κάποιοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί είχατε επενδύσει εντός εισαγωγικών σε μία σχέση που πιστεύατε πραγματικά ότι αυτή είναι η σχέση της ζωής σας. Και τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν έτσι. Και βιώσατε μια πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή και φυσικά είναι και πολύ πιθανό να νιώθετε πληγωμένοι, προδομένοι, απογοητευμένοι και όλα αυτά. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει, παιδιά, όμως θα δικαιωθείτε. Σελήνη. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Μεγάλη Αρκάνα. Ακόλουθος σπαθί. Άσος πεντάκτηνο. Οκ. Αρχίζει να διορθώνεται. 8 πεντάκτηνα. 9 σπαθί. Και 6 μπαστούνι. Ευτυχώς. Λοιπόν. Το ευτυχώς πήγαινε στο ότι οι περισσότερες κάρτες εδώ είναι ψιλοζόρικες, ας το πω έτσι. Αλλά εδώ κλείσαμε τουλάχιστον την πρώτη φάση του ανοίγματος με μια υπέροχη κάρτα η οποία δικαίωσε και τα πάντα όλα σας υπόσχεται. Λοιπόν, και αλλαγές φυσικά. Για πάμε να τα δούμε με τη σειρά όμως. Η Σελήνη είναι μια κάρτα προειδοποιητική. Σας λέει ότι πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ και τι πιστεύετε και ποιον εμπιστεύεστε, γιατί μπορεί να σας παρουσιάζουν μια κατάσταση παραποιημένη. Τώρα, επειδή ακολουθεί δίπλα ο ακόλουθος σπαθί, θα σας πω το εξής. Βεβαίως, να διαχωρίσω λίγο και να πω ότι αν κάποια από εσάς σκοπεύει να ξεκινήσει κάτι να μαθαίνει ή να σπουδάζει, είναι μια υπέροχη κάρτα. Για όλα τα υπόλοιπα όμως, αναφορικά με τις σχέσεις δηλαδή, είναι μια κάρτα που δείχνει καυγάδες και τσακωμούς και χωρισμούς, τέτοια πράγματα, και επίσης μπορεί να αναφέρεται και σε διαδικτυακές σχέσεις. Οπότε εδώ, επειδή είναι οι κάρτες αυτές δίπλα-δίπλα, θέλω να σας τονίσω πάρα πολύ ότι αν είστε σε μία διαδικτυακή σχέση, θα δώσετε ένα εύλογο, όσοι θέλετε βέβαια και όσες θέλετε, έτσι με το ζόρι δεν γίνεται τίποτα. Όσοι το επιθυμείτε, όσες το επιθυμείτε. Λοιπόν, θα δώσετε ένα χρονικό περιθώριο και αν δείτε ότι δεν συναντιέστε από κοντά με αυτόν τον άνθρωπο να γνωριστείτε, όσα σας λέει είναι παραμύθια. Θέλω πάρα πολύ να προσέχετε σε αυτό, γιατί δυστυχώς, παρόλο που είναι κάτι πλέον που έχει μαθευτεί, το ότι ενέχει κινδύνους εξαπάτησης μία διαδικτυακή σχέση.
Παρόλα αυτά αντιλαμβάνομαι ότι αυτό καλά κρατεί, συνεχίζει. Και πώς το καταλαβαίνω? Το καταλαβαίνω γιατί έχω πάρα πολλά αιτήματα από άντρες. Που πολύ σπάνια, στο Facebook εννοώ, πολύ σπάνια είναι γιατί θέλουν, ας πούμε, να κάνουμε ένα προσωπικό άνοιγμα. Τις περισσότερες φορές το καταλαβαίνω γιατί μπαίνω αμέσως στο προφίλ, παιδιά, και τσεκάρω, έτσι. Λοιπόν, και λέω, κοίταξε να δεις, έχουν περάσει τόσα χρόνια, έχουν υποθεί τόσα και τόσα και τόσα, και όμως αυτό το κακό δεν σταματάει. Οπότε θέλω να προσέχετε πάρα πολύ. Ένα ξεκίνημα έρχεται στη ζωή σας και αυτό μπορεί να είναι μια πολύ μεγάλη αλλαγή για εσάς. Το βλέπω εδώ στα επαγγελματικά, για να σας πω την αλήθεια. Γιατί έχουμε τον άσο πεντάκτηνο και αντίπλα ακολουθεί το 8 πεντάκτηνο. Τώρα, αυτό το ξεκίνημα, το καινούριο, το εργασιακό που θα κάνετε, δεν θα εξελιχθεί πιθανότατα στους χρόνους που εσείς το επιθυμείτε. Τα πεντάκτηνα εξελίσσονται πάρα πολύ αργά, αλλά από την άλλη έχουν θεμελίωση, έχουν σταθερότητα και πολλές φορές αυτός είναι και ο σωστός δρόμος. Οπότε φαίνεται ότι κάτι πάρα πολύ θετικό θα ξεκινήσει, θα έρθει στα επαγγελματικά σας και αρκεί να είστε αφοσιωμένοι και να εργάζεστε έτσι πάρα πολύ, δηλαδή να δείχνετε την αγάπη σας σε αυτό που κάνετε και έτσι μπορείτε να κατακτήσετε την όποια επιτυχία εσείς επιθυμείτε. Ακολουθεί το 9 σπαθί. Το 9 σπαθί είναι μια κάρτα που αναφέρεται σε σκέψεις, σε εφιάλτες, σε σενάρια που κάνουμε μέσα στο μυαλό μας όταν απογοητευόμαστε ή πληγωνόμαστε από κάτι. Επίσης είναι μια κάρτα που συνδέεται έτσι και με λόγια, με κουτσομπολιά κλπ. Φροντίστε να μείνετε έξω από οποιαδήποτε τέτοια ιστορία, γιατί τα καλύτερα είναι μπροστά σας. Η τελική λοιπόν καρτούλα που έχω ανοίξει είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι εδώ ο άνθρωπος ο οποίος δεν εγκαταλείπει στην πρώτη αποτυχία, γιατί είναι εξαιρετικά δύσκολο στη ζωή μας να θέλουμε να κάνουμε κάτι, να πραγματοποιήσουμε ένα στόχο μας, ένα όνειρό μας και να γίνεται με την πρώτη. Αυτό είναι λίγο έως πάρα πολύ σπάνιο. Εκεί λοιπόν την ώρα που έχουμε την πρώτη αποτυχία και απογοητευόμαστε πάρα πολύ, εκεί είναι που πρέπει να πεισμώσουμε. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο και δημιουργικό πείσμα. Εκεί πεισμώνουμε λοιπόν και λέμε όχι, δεν πειράζει, απέτυχα μια φορά και τι έγινε. Θα προσπαθήσω ξανά και ξανά. Αυτή η διαδρομή οδηγεί εδώ στην επιτυχία, στον ήρωα και τον νικητή. Τώρα κάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι εσείς μέσα σας να νιώσετε ήρωες και νικητές. Και να μην αντλείτε την αξία σας από ανθρώπους ή καταστάσεις, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς οι άνθρωποι και οι καταστάσεις στη ζωή μας είναι ρευστοί και ανά πάσα στιγμή κάποιος μπορεί να φύγει, μια κατάσταση να αλλάξει, δεν μπορούμε να ελέγχουμε τα πάντα. Δεν είναι λοιπόν σωστό ξαφνικά να φύγουν οι άλλοι από κοντά μας και εμείς να νιώσουμε ότι δεν είμαστε τίποτα. Αλίμονο. Φυσικά και είμαστε και είσαστε ήρωες και νικητές. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, έτσι. Σίγουρα θα προκαλέσετε το θαυμασμό γύρω σας. Αλλά μη μασίσετε σε αυτό. Όχι. Ψύχραιμα, όμορφα, συνεχίζετε να εργάζεστε, γιατί δεν τελειώνει η δουλειά. Κάνουμε μια επιτυχία, ολοκληρώνουμε έναν πρώτο στόχο και βάζουμε τον επόμενο. Πάμε να ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα και να κλείσουμε το άνοιγμά σας, που ευτυχώς και βέβαια, ναι, παρέλειψα να το πω, ότι η δικαίωση θα έρθει εδώ. Άρα έχετε ακόμα λίγο δρόμο μπροστά σας, έως και πολύ, αλλά η δικαίωση σας περιμένει. Και θεωρώ ότι αναφέρεται σε επαγγελματικά, έτσι. Λοιπόν,
Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο, μ' αρέσει ως εξέλιξη, πάρα πολύ. Γιατί η μεσαία κάρτα που άνοιξα στις πρώτες ενέργειες τις δικές σας ήταν η ίδια, αλλά στην κλασική ταρό. Που εκεί δεν υπάρχει άνθρωπος δεύτερος να δώσει καμία βοήθεια ή τίποτα, όπως σας έλεγα, ότι εσείς είστε οι σωτήρες του εαυτού σας. Και εδώ λοιπόν φαίνεται ότι θα έχετε και βοήθεια. Και θα απελευθερωθείτε από μια κατάσταση η οποία πραγματικά σας έχει εγκλωβίσει και σας δυσκολεύει πάρα πολύ τη ζωή. Γιατί το βλέπετε εδώ, είναι η εξέλιξη, καταπληκτική, πάρα πολύ ωραία. Άρα έχετε να περιμένετε πολλά όμορφα και την απελευθέρωση για όποιο θέμα, έτσι ο καθένας σας μπορεί να είναι εγκλωβισμένος, αλλά και τη δικαίωση εδώ με μια τεράστια επαγγελματική επιτυχία. Σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τις αλλαγές που θα φέρουν και στη δική σας ζωή την καρμική δικαίωση. Άρμα. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του καρκίνου. Το άρμα βεβαίως είναι ένα στρατιωτικό όχημα και κοιτάξτε τώρα εδώ πώς έχει εμπνευστεί ο καλλιτέχνης που έχει ζωγραφίσει αυτές τις κάρτες. Γιατί το άρμα πάντοτε στην κλασική ταρό και στις περισσότερες ταρό απεικονίζεται με μια μεγάλη αντίθεση. Με ένα άλογο μαύρο και ένα άσπρο, με μια σφίγγα μαύρη και μια άσπρη. Εδώ λοιπόν το έχει βάλει στο χρώμα του ζώου. Δεν καταλαβαίνω πολύ καλά τι είναι αυτό το ζωάκι, αλλά δεν έχει σημασία. Βλέπετε το άσπρο και το μαύρο. Για να δείξει την αντίθεση, γιατί πολλές φορές η κάρτα αναφέρεται σε καταστάσεις ή σε ανθρώπους που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Όμως είναι μία κάρτα θριάμβου και νίκης και επιτυχίας, αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Για οτιδήποτε θέλετε να κάνετε, αν έχετε βάλει έναν στόχο ζωής και θέλετε να τον πετύχετε πραγματικά, οι ενέργειες εδώ είναι πολύ συγκεκριμένες. Αυτοπεποίθηση, πειθαρχία, οργανωμένο σχέδιο το οποίο θα ακολουθείτε μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια και επίσης δεν θα ακούτε τίποτα και κανέναν. Γιατί πολλές φορές είναι συχνό το φαινόμενο, πάρα πολλές φορές δηλαδή, να έχουμε γύρω μας διάφορες φωνές και να μας λένε «Μπα, δεν θα πετύχεις, δεν θα τα καταφέρεις, το έχουν κάνει κι άλλοι και έχουν αποτύχει» κλπ. Αν μέσα σας λέει «Κάντο», εσείς να το κάνετε. Να μην σας ενδιαφέρει τι λένε οι άλλοι. Και βεβαίως, όπως σας είπα, είναι μια κάρτα θριάμβου και επιτυχίας. Μπορεί να σας οδηγήσει στη νίκη, μια τέτοια νίκη που ούτε κι εσείς οι ίδιοι δεν θα το πιστεύετε. Τώρα, όσον αφορά τις τις συγκρουσιακές καταστάσεις ή τους ανθρώπους, εκεί όταν δεν μπορεί να βρεθεί κάποια άλλη λύση, η κάρτα συμβουλεύει να βρεθεί η χρυσή τομή. Αφενός, αφετέρου, αν κάποιοι από εσάς νιώθετε έτσι ένα υπερβολικό συναίσθημα, γιατί μπορεί ας πούμε να έχετε χωρίσει, λέμε τώρα, και να νιώθετε και αυτό συνέχεια έτσι να σας ταλαιπωρεί μέσα σας, η κάρτα λέει ότι αυτό πρέπει να το περιορίσετε και να αφοσιωθείτε σε αυτά που είναι σημαντικά πλέον στη ζωή σας.
τι υπέροχη κάρτα, 15 άκτινα. Ο άρχοντας του πλούτου έρχεται, παιδιά, στη ζωή σας. Τι καταπληκτική κάρτα, τρελαίνομαι. Λοιπόν, τώρα, είναι η κάρτα η οποία αναφέρεται σε ακμάζουσες επιχειρήσεις, σε κληρονομιές, σε χρήματα, σε προαγωγή, σε επενδύσεις, σε ακίνητα. Παράλληλα είναι και η κάρτα της οικογένειας, είτε της πατρικής σας οικογένειας, είτε της προσωπικής σας οικογένειας. Και είναι μια θετικότατη και υπέροχη κάρτα. Για τα πάντα όλα. Μπορεί να σας παραχωρήσει κάποιος γονιός ένα ακίνητο. Μπορεί να σας παραχωρήσει την οικογενειακή επιχείρηση. Μπορεί να πάρετε μία προαγωγή. Κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στα οικονομικό-επαγγελματικά σας, αλλά όχι μόνο. Μπορεί να είστε σε μία σχέση και αυτή η σχέση πλέον να περάσει σε ένα επόμενο πιο παραδοσιακό στάδιο. Είναι μια κάρτα που, όπως σας είπα, συνδέεται με το γάμο και με την οικογένεια. 4 πεντάκτινα. Το 4 πεντάκτινα είναι μια κάρτα που είναι κάρτα κτήσης και εκτιτικότητας. Για οικονομικά, περιουσιακά και εργασιακά είναι σούπερ. Για τα αισθηματικά λίγο έχει θέματα, γιατί όπως σας είπα είναι η κάρτα της κτήσης και της εκτιτικότητας, και η κτήση και η εκτιτικότητα επεκτείνεται στα πάντα στη ζωή μας. Δηλαδή εδώ επεκτείνεται και στα συναισθήματα και στους ανθρώπους και μπορεί να δημιουργήσει σκηνές, υλοτυπίες και διάφορα τέτοια. Επίσης, επειδή έχουμε τεσάρι, τα τεσσάρια είναι σταθερά και μετακίνητα, και επειδή έχουμε και πεντάκτινα που είναι πάρα πολύ αργά στις εξελίξεις τους, έχουμε εδώ δηλαδή το συνδυασμό που σκοτώνει εντός εισαγωγικών. Και μπορεί να δηλώνει ότι κάποιοι από εσάς είστε σε μία σχέση η οποία δεν λειτουργεί. Δεν είστε καλά μέσα σε αυτή τη σχέση, παρόλα αυτά μπορεί να μένετε εκεί. Αυτό, αν συμβαίνει, θα πρέπει να το δείτε. Πάμε να περάσουμε τώρα να δούμε τις αλλαγές. Καλά, η αλλαγή την είδαμε. Λοιπόν, με το 15 άκτινο, εντάξει, δεν θέλετε και τίποτα άλλο. Αρχιέρεια εδώ. Κρίση. Μεγάλη αρκάνα παρέλαση κάνει στο άνοιγμά σας. Θάνατος. Μη μου φοβάστε ποτέ με την κάρτα του θανάτου. Είναι η κάρτα της μεταμόρφωσης, των αλλαγών, και τα υπόλοιπα θα τα πούμε σε λίγο. 7 σπαθί. Οχτώ κούπα. Και 7 πεντάκτινα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ τι βλέπω? Βλέπω ότι αναφορικά με κάποιο αισθηματικό θέμα, το οποίο μπορεί να αφορά και παράλληλη σχέση, θα πρέπει να πάρετε τη μεγάλη απόφαση να φύγετε από αυτή την ιστορία. Είτε είστε ακόμα σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο, είτε ακόμα μέσα σας νιώθετε συναισθήματα. Γιατί αυτό μπλοκάρει τη ζωή σας. Δηλαδή, αν είναι κάτι καλό να έρθει, δεν μπορείτε να το δείτε. Δηλαδή και δίπλα σας να περάσετε, θα το δείτε, παιδιά. Γι' αυτό σας το λέω, φυσικά εννοείται ότι θα κάνετε εσείς αυτό που θέλετε. Μπορεί να περιμένετε δικαίωση από αυτόν τον άνθρωπο. Δεν θα έρθει. Η δικαίωση μέχρι στιγμή στο άνοιγμά σας περιορίζεται στα οικονομικο-επαγγελματικά, και αν έχετε οικογένεια ή πατρική ή δική σας, και κάτι καλό, πολύ καλό θα γίνει και εκεί. Αλλά εάν ενδιαφέρεστε, εν πάση περιπτώσει, για μία σχέση όπως σας την περιγράφω,
μην περιμένετε από εκεί δικαίωση, γιατί δεν θα έρθει. Η πρώτη κάρτα είναι η αρχιέρεια. Η αρχιέρεια, αν, τώρα απευθύνομαι στα κορίτσια μου, αν όντως σκέφτεστε κάποιον άντρα ο οποίος είναι σε γάμο, είναι σε σχέση, να ξέρετε ότι η γυναίκα του, μπορεί να είναι και η μαμά του βέβαια, αλλά εν πάση περιπτώσει, είτε η μία είτε η άλλη, τον έχουν εγκλωβίσει συναισθηματικά και έχουν πολύ αρνητική επιρροή επάνω του. Γενικότερα, τώρα να πάμε σε όλους και στους κυρίους της παρέας, η αρχιέρεια δείχνει μυστικά, μυστήρια, κρυμμένα πράγματα. Μιλά και για αποκαλύψεις βέβαια, έτσι μπορεί να έρθουν στο φως πολύ ενδιαφέρουσες αποκαλύψεις. Και το εύχομαι φυσικά, γιατί η αλήθεια πρέπει να έρχεται στο φως. Κρίση. Η κρίση είναι μία μεταμορφωτική κάρτα, όπως είναι και ο θάνατος, παιδιά. Και κοιτάξτε τι εξαιρετικά που απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό. Το φίδι, όλοι το ξέρουμε ότι το δέρμα του, βγάζει το δέρμα του. Και το βλέπετε. Μεταμόρφωση λοιπόν, αλλαγή, σίγουρα μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή. Το κλείσιμο ενός κύκλου. Εδώ οι κάρτες σας το βροντοφωνάζουν. Αλλαγή, μεταμόρφωση και φυσικά εννοείται ότι για την κάρτα του θανάτου θα σας πω την υπέροχη ερμηνεία από την ταρό των Δρυΐδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Πρέπει λοιπόν να κάνετε χώρο μέσα σας για να έρθει αυτό το μπουμπούκι να ανθίσει. Γιατί οι τρεις καρτούλες που ακολουθούν είναι και οι τρεις ζόρικες. Εδώ έχουμε 7 σπαθί, ψέμα, κλοπή, εξαπάτηση, απιστία, κατ' επιλογή ενεργένηση-εργένησα. Κάποιος που έχει φύγει από μία σχέση, που το καταλαβαίνω με το 8 κούπα εδώ ότι δεν ήταν και η απόλυτη επιλογή του ή επιλογή της, όμως έγινε. Γιατί πιθανότατα δεν συναντηθήκατε σε μία σωστή στιγμή της ζωής του καθενός σας. Έχετε και οι δύο ή ο ένας τέλος πάντων από τους δύο στην πλάτη σας μία πορεία ζωής και κάποιες υποχρεώσεις από τις οποίες δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Άρα δεν έχει νόημα να αναλώνεστε σε κάτι το οποίο δεν πρόκειται να έχει ένα θετικό αποτέλεσμα. Και κλείνουμε με μία κάρτα μεγάλη αρκάνα, η οποία, έτσι, που είναι η δύναμη. Και η δύναμη σας στέλνει το μήνυμα ότι έχετε τεράστια δύναμη μέσα σας. Μα τεράστια. Και εσείς είστε που θα σας δικαιώσετε με αυτές τις δύο τόσο πολύ δυνατές κάρτες που μιλούν για αλλαγές και για μεταμόρφωση. Αφήνω πίσω μου το παλιό πουκάμισο, λέει εδώ το φίδι. Και τα ίδια λέει και η κάρτα του θανάτου. Κλείνω κεφάλαια ζωής, καθαρίζω τις ντουλάπες μου, για να κάνω χώρο για τα καινούρια. Η δύναμη λοιπόν, η οποία πάντοτε αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη, σας λέει ότι ο δυνατός άνθρωπος είναι αυτός που μπορεί να ελέγξει τα πάθη του, τις αδυναμίες του, τους φόβους του και να κυριαρχήσει αυτό σε αυτά και να κρατά σφιχτά το τιμόνι της ζωής του. Άρα λοιπόν έχετε μία τεράστια δύναμη και αυτή τη δύναμη δεν πρέπει να την αφήσετε να πάει χαμένη, γιατί το λέω και πάλι, εσείς θα δικαιώσετε εσάς. Να δούμε, καλά είδαμε και το οικονομικό κομμάτι, έτσι το είπαμε, οικονομικό, περιουσιακό, οικογενειακά, το είπαμε, ότι και εκεί θα πάρετε μια πολύ δυνατή δικαίωση, αλλά τώρα βλέπουμε και το κομμάτι το μέσα της ψυχούλας σας.
Να δούμε τι ζώδια έχουμε. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, παιδιά. Γιατί το ζώδιο του Σκορπιού είναι που συνδέεται πάρα πολύ με τη μεταμόρφωση. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.